Chicago το δεις είναι 10 φορές μου καλύτερο από αυτό. Αλλά αυτό το view είναι the best right here. Τώρα εδώ. Βλέπουμε το CN Tower. Και το κέντρο του Τορόντο. Κάπου εκεί μέσα στη ζούγκλα δούλευα. Θα πάμε μέσα μια άλλη φορά μέσα. Άρα. Αύριο. Στο Κινέζο θα πας να κάνεις τη δουλειά σου. Δεν μπορώ, το εκεί είναι το σηκώνω. Το Skydome είναι πίσω από τα κτίρια. Το κλείσαμε τώρα. Κοίτα, χτίσανε όλο τώρα γύρω μέσα αυτά. Τα Raptors εδώ, να τα Raptors εδώ πίσω. Εδώ πέρα βλέπουμε μπροστά το Air Canada Center που παίζουν οι Toronto Raptors. Και τώρα δούμε το Sky. Όλα αυτά το καινούριο είναι, όλα. Να το σκάρω. Όλα αυτά τα καινούργια γυάλινα κτίρια, όλα within 5 years τα χτίσανε. 5 χρόνια. Όλα και εκεί, everywhere. Περνάμε ακριβώς δίπλα από το CN Tower. Το Skydome εδώ. Όλα αυτά τα κτίρια, τα γυάλινα, όλα αυτά. Σε 5 χρόνια τα χτίσα όλα.